Το γάντι που πέταξε ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης Θόδωρος Πάγκαλος, δηλώνοντας ότι οι Γερμανοί επενδυτές κερδοσκοπούν στα ελληνικά ομόλογα συμμετέχοντας σε ένα άθλιο παιχνίδι, σηκώνει σήμερα ο Γερμανός Υπουργός Εξωτερικών Γκουίντο Βεστερβέλε, καλώντας όσους συμμετέχουν στο διάλογο για την ελληνική οικονομία να διατηρήσουν την ψυχραιμία τους. Ich kann nur alle Beteiligten dazu aufrufen, dass wir hier fachlich und sachlich miteinander reden, denn wir Deutsche haben ein massives Interesse an einem stabilen Euro. Η επίθεση που εξαπέλυσε ο Θόδωρος Πάγκαλος, ωστόσο, προκάλεσε προβληματισμό και στο εσωτερικό της κυβέρνησης, καθώς στην τελική ευθεία για τη μεθαυριανή Σύνοδο Κορυφής, που χαρακτηρίζεται εκ των προτέρων ως θρίλερ, η ατμόσφαιρα στη σχέση της Αθήνας με το Βερολίνο είναι ηλεκτρισμένη. Είναι ενδεικτικό ότι και ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, Αντώνης Σαμαράς, αφήνει σαφώς να εννοηθεί σήμερα πως η Γερμανία βγαίνει κερδισμένη από την πτώση του κοινού ευρωπαϊκού νομίσματος έναντι του δολαρίου. Η μείωση της αξίας του ευρώ και η κρίση που δημιουργήθηκε ταυτόχρονα κάνει τη Γερμανία πολλές φορές να διαμαρτύρεται, αλλά από την άλλη πλευρά είναι βέβαιο ότι έχει αυξήσει τις εξαγωγές της. Την ίδια ώρα, σε συνέδριο που διοργάνωσε στην Αθήνα η Herald Tribune, ο πρώην Υπουργός Οικονομίας Γιάννος Παπαντονίου κατηγορούσε την καγκελάριο Άγγελα Μέρκελ για επιθετικότητα, προκαλώντας την αντίδραση του Γερμανού πρέσβη που παρακολουθούσε από το ακροατήριο. Ο τόνος των γερμανικών δηλώσεων των τελευταίων ημερών έχει ξεπεράσει τα όρια. Είναι έξω από τα όρια της διεθνούς και ιδιαίτερα της ευρωπαϊκής διπλωματίας, η οποία στηρίζεται ιδιαίτερα σε ό,τι αφορά την Ευρωζώνη στις αρχές της αλληλεγγύης και όχι στις αρχές της επιθετικότητας. I think your analysis is legitimate, perhaps not always right, but legitimate. What is not legitimate is to speak of aggressiveness of Mrs. Merkel. I think this is wrong. It creates the wrong impression, and everybody who knows the political style of Mrs. Merkel also would agree that she is everything but aggressive. I hope it was a mistake of translation. Χαίρομαι όμως για τη διευκρίνηση του Γερμανού πρέσβη, την οποία και αποδέχομαι, και θέλω να ελπίζω ότι οι ηρεμότερες σκέψεις θα επικρατήσουν μεθαύριο